Don't. Hallå? Du ska Masai. For the night. Ready D. Ρε, έχω... Crack. Μα είπα crack πριν να κάνω crack επειδή έκανα predict the future δεν να φάει crack. Μάλακα, είσαι predicted of the predicting. Ρε είμαι pedophile. What? It's called nigger. For the Crack. memes. Ow, if I fall damage. Dead. Wow. Να φάει outplay. Look at me, Κάμε τον check me outplay. out. Boom! Boom, boom, boom. Κάμε τον outplay, κάμε τον... Oh my god. Το outplay σου δεν δούλεψε πολλά καλά. Πίσω σου. Didi party. Crack. Ρε, push the enemy consultants. Hello. Crack. Είναι crack, εγώ είμαι crack. Oh shit, επάνω μου. Nicholas Jackson. I think you should fucking Καλά. run away. Ναι, να φάει Nicholas Jackson. Σκότωσε με. Σκότωσε με. Έρχεται μου. I'm gone. I'm running. I'm gonna run λαλί και ψοφ. Και χτικά δεν έκανε edit. Μαλάκα. Ρε, here. Oh, enemies ρε. Enemy combatant. Dent. Dent. Ωραίος. Head dent. Πού είναι ο Τσάρλος teammate? αμέ. Είναι teammate, είναι duo. 90 crack. Έχει κι άλλο duo, Σκότωσα τον dog. τούτον. Α, έρχομαι. Ρε, enemies here, be carefulest. Ναι, πήγα να φάω snipe που το fucking χτίριο μου ήμασταν πριν. Δώσ' μου και ο τάι... Πικάρισε? Crack. Oh shit, ναι, είδα τον. Crack και ηθκιο, oh my god, ρε, δεν έχω match. Oh my god, να πουσάρω. Oh my god. I cannot hold myself. Πουσάρω μαζί σου. Triple edit. Bro cannot hold back. Dead. Knock. Που κάτω. Didi. Come here, Didi. Ρε, γιατί έχει καραμπιά Crack. το παππού τούτος. Ρε, Πού είναι ρε. spray and spray. Μπράβο ρε, Nicholas Jackson. Enemies. Ρε, φιάμε. Deep. Deep. Oh no. Ρε, nonchalant. spoony. I'm dead. Nicholas Κι Jackson. εγώ, Survive, κι εγώ. survive, survive. 12 δεύτερα, χτίσε. 10. Fuck. Build. 14. Τι νομίζεις ότι κάνω. Ωραίος. That is enough. Good job. Good work. Ρε πέλε, κάνω full box στον εαυτό μου. Ωραία και στο loot μου. Nonchalant work Ναι, has ωραία, been done. Δεν ήξερα που είναι τα άτομα, δεν ήξερα που είμαι εγώ. Enemies. Ρε, εσείς Oh, έτος. full match by the way. Ναι, ξέρω το, θωρώ το. Αλλά I'm τι άμα coming. έχω χτίσω τώρα, Didi. δεν πεθάνω. Ρε, Drop me match. Split me match. Καπάτα. έλα. Everything. Yes. Didi. Όχι, split είπα, όχι 50-50. Δεν με κοφτεί. Γεια στα, έλα. Ωραία. Enemies incoming. Ρε, δεν έχω τίποτε healing. Please. Crack. Dead. Pray and pray. Oh shit, sorry. Didi. Ρε. Come dance. Banan. Pray and pray. Ρε, more enemies incoming. Ρε, you got something blue from him. What was that? Ναι, pump. Α, έχω ρε. Πάνω μας. Everywhere. Yeah, no shit. Ρε, here. Spray and pray, ετοιμάσου του. Δάμε. Ωραίος, dead. Μαλάκα, είμαστε πολλά μουτσι. Είμαστε πολλά μουτσι, ρε μπέλ. Ω, Οκ. Ρε, μην τρώεις τα μάτια σου, ρε. Που κάτω μας. Δεν κατά λάθος ποτέ τώρα. Αριστερά μας. Έχει. 30, white, low. Ρε, follow me nonchalant guy. Έμπατος. Spray and pray. Hello. What the fuck. Hello, as factors που είναι πάνω. Ρε, πρέπει να συρίσουν τον πάνω. Ένα λεπτό και πια, AR κατά λάθος. Ρε, spray and pray. Σύρ τον κάτω, Ναι, please. δεν μου κάνω. Nonchalant. Έχω άτομο πάνω μου. Ναι, hello, Ginos. Dead. Έχεις άλλον. Έχεις άλλο, θυκιο δάμε, θα στο πει μου, Ναι. στο πει μου. Είδα τον. Knock. Oh my god, Νικόλα, γιατί είσαι τόσο καλός. Γιατί κάνω spray and pray. Hello. Yes, I can kill, γαμώτο. Oh, crack. Πάνω μου. Δεν πεθάνεις, είναι reboot. Ναι, I
fucking know. Dead. Έρχεται μου κι άλλος. Ρε τι. Γιος που ήταν πάνω μου. Έρχομαι. Ποιος το δεκαμίνες big τον τη στιγμή. Τη στιγμή I'm coming to save you, daddy. Wow, 34 sorry. headshot. Crack, one shot. Fuck. Έβα 200 pump. Νικόλα, please. 20. Δα μέσα. Σπάμαρε. Δα με. Ωραία. Σβέγγι γάμο η μάνα Τι σου. είσαι, please. Revive. Μπράβο ρε μανακά, χτεστέ γάμο τη θεία σου. Damn, sorry. Μα φω. Dead. Ναι, πρόσεχε να με φάει στο snipe. Πρόσεχε να με φάει snipe. Πάμε, όχι. Show no mercy. Έρχομαι. Απλά πρόσεχε να με φάει Πετά. snipe. Ήταν nonchalant, πουσιό. Πού πήγαινε ο μπαστάρτος. Κάνε complex. 30 μπλε. Έκανα complex. Εντάξει. Αγώ μου, πίσω μου. Μες στα παράθυρα ο ένας. I missed. 30-60, white, low 90. Μπρος, my πάω, god. παίζουν Πάμε. fight μεταξύ τους, παίζουν Nonchalant. fight. By third party. Πρόσεχε με FaceTime που ήταν δεξιά. Έτσι έφυγε δάμε. Είμαστε 2v2 situation. Πετούν. Ρε, spray and pray ρε. Ποδά. Δάμε ένας. 29 μπλε. Ρε, μην κάνεις quick scope. Σοβαρεύτου. Και σου... Ου! Ένα έχω μάτς. Νικολάς. Shit. Είσαι OP. Είσαι OP. Κίτσι.